Καλησπέρα σε όλους, καλή χρονιά και πάλι. Ο διαγωνισμός των πρωταθλητών, κεφάλαιο 17ο της ιστορίας του τελευταίου δράκου, από το παιχνίδι Breath of Fire 3, το οποίο είχε εκδοθεί το 1997 στο PlayStation. Wow, PlayStation, πριν τόσα και τόσα χρόνια. Παρόλο που είμαι λίγο κρυωμένος ακόμα και έχω ένα μικρό μπούκομα, κατάφερα και ολοκλήρωσα και τελείωσα επιτέλους την μετάφραση από το 17ο κεφάλαιο, το οποίο ουσιαστικά είναι και το μεγαλύτερο και ίσως και το σημαντικότερο, καθώς για πρώτη φορά θα γνωρίσουμε για τα καλά τον χαρακτήρα του Γκάρ, ο οποίος είναι ένας χαρακτήρας πάρα πολύ σημαντικός για τη συνέχεια. Όπως θα δούμε και στη συνέχεια της σημερινής αφήγησης, ο Γκάρ θα χρησιμοποιήσει σήμερα μια λέξη, η οποία λέξη είναι ίσως η μισή αφήγηση. Δηλαδή από εδώ και πέρα, με τη λέξη αυτή που θα χρησιμοποιήσει ο Γκάρ, θα δώσει το έναυσμα να αλλάξει 180 μοίρες η αφήγηση του παιχνιδιού αυτού και να γίνει κάτι εντελώς άλλο, εντελώς διαφορετικό. Λοιπόν, για να μην κουράζουμε και επειδή ξέρω ότι πάρα πολλοί φίλοι του καναλιού περίμεναν πώς και πώς αυτήν την εκπομπή, πάμε να ξεκινήσουμε με τον διαγωνισμό το Contest of Champions, όπως λέγεται, διαγωνισμός των πρωταθλητών, και μπαίνουμε στην πρώτη σκηνή για να σας βάλω ξανά λιγάκι έτσι στην ατμόσφαιρα του τι ακριβώς είχε συμβεί εκεί που το αφήσαμε. Οι φίλοι μας, όταν τελικά στο εργοστάσιο όπου βρισκόταν ο Πάλετ, ο συνεργάτης του πατέρα της Μόμο, αυτός λοιπόν ο Πάλετ είχε κάνει διάφορα μυστικά γενετικά πειράματα προκειμένου να δημιουργήσει διάφορα τέρατα, αλλά και να επαναφέρει στην ζωή τη μητέρα του, όπως θυμόσαστε. Αυτός λοιπόν ο ίδιος ο Πάλετ το έπαιξε πολύ καλός στην κλεφτοπαρέα μας και αποπειράθηκε να τους φυγαδεύσει, να τους μεταφέρει και βασικά προσφέρθηκε να τους μεταφέρει στην Βίντια. Έλαντε όμως που αυτός ο Πάλετ, όπως θα αποδειχθεί, τελικά είναι φιλαράκι με τον Μπάλιο και τον Σάντερ, τους κακούς της ιστορίας, που θα σας διαβάσω σε λιγάκι, και κοντινός συνεργάτης τους, ή μάλλον δεν ήθελε να θίξει τα δικά του συμφέροντα, γιατί ναι μεν έταξε στον Ρίου και στην Νίνα και στην υπόλοιπη παρέα και στη Μόμο ότι θα τους φυγαδεύσει προς την Βίντια, αλλά πάμε να δούμε τι έγινε και πάμε να δούμε φυσικά πως η ομάδα θα οδηγηθεί ξανά πίσω στην αρένα και στον διαγωνισμό των πρωταθλητών. Ξεκινάω λοιπόν με την όμορφη αφήγηση και φυσικά όσοι από εσάς ενδιαφέρεστε για αυτήν την εκπομπή, μόνο όσοι ενδιαφέρεστε για αυτήν την εκπομπή, κάντε like και χτυπήστε το καμπανάκι σας για να ξέρει ο αλγόριθμος πότε να σας στέλνει την εν λόγω ειδοποίηση. Ξεκινάμε λοιπόν. Κεφάλαιο 17ο, σκηνή πρώτη. Εδώ έρχονται τα κεφάλια κάτω, είπε ο οδηγός της άμαξας στον Ρίο και την παρέα του. Ο Σάντερ εντωμεταξύ κατεβαίνει στο δρόμο. Κράτα λίγο σε παρακαλώ. Τι είναι αυτό, τι έχουμε εδώ? Λέει ο Σάντερ. Αυτή είναι μια αποστολή από το εργοστάσιο προς τη Βίντια. Αποστολή, οκ. Αναλαμβάνω εγώ από εδώ και τώρα τον μπούλο, τσακίσου. Δρόμο, φύγε. Σάντερ, μην ανησυχείς. Θα φροντίσω εγώ την αποστολή για την Βίντια. Μια χαρά. Χαχαχαχαχα. Γέλασε. Όπως καταλαβαίνετε, η ομάδα του Ρίου συλλαμβάνεται και μεταφέρεται ξανά πίσω στην αρένα. Την έκατσες τώρα, μικρούλα. Δεν θα ξεφύγεις αυτή τη φορά, είπε ο Σάντερ στην πριγκίπισσα Νίνα. Ηλίθια και χαζά παιδιά. Μέχρι εδώ μαζί σας. Μπαίνουμε λοιπόν στον διαγωνισμό των πρωταθλητών. Ο Σάντερ παρελάβει την παρέα στο γραφείο του Μπάλιο. Λοιπόν παιδιά, ελπίζω αυτό να σας δίδαξε πώς λειτουργεί αυτός ο κόσμος, είπε ο Μπάλιο. Τελικά
Είναι άνθρωποι σαν και εμάς, αδερφέ, που παίρνουν αυτό που θέλουν. Σωστά, είπε ο Σάντερ. Ο δυνατός παίρνει πάντα αυτό που θέλει και ο αδύναμος δεν μπορεί να κάνει τίποτα γι' αυτό, είπε ο Μπάλιο. Ακριβώς όπως και στον διαγωνισμό των πρωταθλητών. Νίνα. Λοιπόν, αν μπούμε στον διαγωνισμό και κερδίσουμε και αποδείξουμε ότι είμαστε δυνατοί και ότι εμείς μπορούμε να παίρνουμε και εμείς αυτό που θέλουμε, θα μας απελευθερώσετε? Τι? Φώναξε ο Σάντερ. Θέλετε να συμμετάσχετε στον διαγωνισμό? Τι είναι αυτά που λες, πριγκίπισσα? Ήμασταν ευγενικοί μαζί σου μέχρι στιγμής, γιατί αξίζεις πολλούς παράδες και πολλά χρήματα για εμάς, αλλά υπάρχει ένα όριο στο πόσο μακριά μπορούμε να φτάσουμε, απάντησε ο Σάντερ. Απλώς παρατήσου και σταμάτα να αγωνίζεσαι. Θα φροντίσουμε επίσης για όλους τους άλλους. Αλλά μην ανησυχείς, πριγκίπισσα, εσένα προσωπικά δεν θα σε αγγίξουμε. Όσο για την παρέα σου... Νίνα, δεν υπάρχει περίπτωση. Άσε μας όλους να φύγουμε. Δεν θα σε αφήσω να πληγώσεις κανέναν από τους φίλους μου. Άφησέ μας να μπούμε στο διαγωνισμό και να συμμετέχουμε. Όλοι έχουν ταραχτεί, αδερφέ, απάντησε ο Σάντερ. Πρέπει να τους ξεφορτωθούμε άμεσα, τώρα. Για περίμενε ένα λεπτό, Σάντερ. Μισό λεπτό, απάντησε ο Μπάλιο. Μπορεί να μην είναι και τόσο κακή ιδέα τελικά. Αλλά αν μπουν, είπε ο Σάντερ, δεν υπάρχει κανένας που θα πιστέψει ότι μπορούν αυτά εδώ τα σκατούλια να κερδίσουν. Για περίμενε ένα λεπτό, είπε ο Σάντερ. Ακριβώς, αδερφέ, είπε ο Μπάλιο. Κανείς δεν θα ποντάρει σε αυτούς. Πράγμα που σημαίνει ότι αν όντως καταφέρουν και κερδίσουν, εμείς θα βγάλουμε πολλά περισσότερα φράγκα από όλους τους υπόλοιπους. Εντάξει, πριγκίπισσα, θα σε αφήσουμε να μπεις στον διαγωνισμό εσύ και οι φίλοι σου τα φρικιά, είπε ο Μπάλιο. Θα σε αφήσω κιόλας ελεύθερη μέχρι να ξεκινήσει ο διαγωνισμός. Μπορείτε να εκπαιδευτείτε, να αγοράσετε όπλα ή οτιδήποτε άλλο θέλετε. Αλλά μη σκέφτεσαι καν τη φυγή, είπε ο Μπάλιο. Έχουμε φρουρούς σε όλους τους δρόμους και επίσης για ασφάλεια θα κρατήσουμε έναν από εσάς εδώ ως όμηρο. Σάντερ, ωραία αγόρι μου, είσαι έξυπνος, αδερφέ. Δεν θα το είχα σκεφτεί ποτέ αυτό. Εντάξει, οπότε αν έχουμε τον Ρίο και την πριγκίπισσα στο διαγωνισμό, ποιος θα μείνει πίσω ως όμηρος, η Μόμο ή ο Πέκο? Διαλέξτε. Και η παρέα επέλεξε τον Πέκο, ο οποίος Πέκο στη συνέχεια κλειδώθηκε σε ένα κλουβί. Εντάξει λοιπόν, αποφασίστηκε, είπε ο Μπάλιο. Εντάξει Ρίου, βασιζόμαστε σε σένα για να δώσεις μια καλή μάχη για εμάς. Εξάλλου μας προκαλέσατε αρκετό κόπο μέχρι στιγμής. Αν χάσεις είναι το τέλος για σένα και δεν θα ξεφύγεις πάλι. Το κατάλαβες, είπε ο Μπάλιο. Και μπαίνουμε στην δεύτερη σκηνή. Είσαι η ομάδα του Ρίου, σωστά? Γνωρίζετε τους κανόνες για την Hall of Fire, την λεγόμενη αίθουσα της φωτιάς, Ναι, απάντησε η ομάδα. Εδώ μέλη μιας ομάδας αγωνίζονται σε ένα τουρνουά το οποίο είναι knockout. Η σειρά που πολεμάς είναι η ίδια με τη σειρά μάχης που έχετε και έξω. Κερδίζεις είτε νικώντας και τα τρία μέλη της αντίπαλης ομάδας, είτε γκρεμίζοντας την πλατφόρμα της άλλης ομάδας στην οποία στηρίζονται. Και είναι η φωτογραφία την οποία έχω επιλέξει, όπου βλέπετε δεξιά κάτω να είναι η Νίνα, στη μέση είναι το Ring Girl, ακριβώς από κάτω, και δεν ξέρω πώς τα καταφέρουν και δεν καίγονται, υπάρχει λάβα με δύο τελαμόνες οι οποίοι στηρίζουν έτσι τα βάθρα των αγωνιζόμενων, και από αριστερά φυσικά υπάρχει ένας από τους αντιπάλους που επέλεξε η Νίνα, και αριστερά, αλλά δεν φαίνονται καλά είναι το πλήθος αριστερά, και δεξιά, αλλά είναι πολύ μεγάλη εικόνα, είναι το πλήθος το οποίο βρίσκεται εκεί και ζητοκραυγάζει για τους νικητές ή ακόμα και τους ηττημένους. Λοιπόν, πάμε τώρα. Που είμαστε, ωραία.
Είστε έτοιμοι? Ναι, απάντησε. Εντάξει, Ριου, πήγαινε να του κερδίσει. Δεσποινής Νίνα, καλή επιτυχία. Μόμο, εσύ είσαι επόμενη. Μετά από σύντομες μάχες, ο Ριου και η παρέα του κατάφεραν να επικρατήσουν στην αίθουσα της φωτιάς. Συγχαρητήρια, νικητής του πρώτου αγώνα είναι ο Ριου και η ομάδα του. Χαίρομαι πολύ που κερδίσαμε, είπε η Νίνα. Κορίτσι του ριγκ. Σίγουρα, ήμουν σαν εντελώς έκπληκτη. Βλέπετε, δηλαδή, ποιος θα πίστευε ότι κάποια παιδιά όπως ο Ριου και η Νίνα θα κέρδιζαν, Εντάξει, ο επόμενος αγώνας σας είναι στην Null Magic Hall, την αίθουσα δηλαδή της μηδενικής μαγείας, και θα πολεμήσεις την ομάδα του Emitai. Φαντάζομαι το γνωρίζεις. Λοιπόν, καλή επιτυχία εύχομαι. Νίνα, ας το κάνουμε για να μπορέσουμε λοιπόν να φύγουμε από εδώ. Σκηνή τρίτη. Είσαι ο Ριου, σωστά. Ο δεύτερος αγώνας σας θα είναι με την ομάδα του Emitai. Θέλεις να σου εξηγήσω τους κανόνες? Ναι. Εδώ λοιπόν στην Null Magic Hall, την αίθουσα δηλαδή της μηδενικής μαγείας, παλεύετε σε ομάδες 3 εναντίον 3. Όταν επιλέγετε ποιος από την ομάδα σας θα αγωνιστεί, θα πρέπει να θυμάστε ότι η μαγεία δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί εδώ μέσα καθόλου και απαγορεύεται αυστηρά. Προσοχή λοιπόν. Είστε έτοιμοι? Ναι, απάντησε η ομάδα του Ριου. Και μπαίνουμε στον επόμενο αγώνα. Ενώ περιμένει η παρέα να ξεκινήσει ο αγώνας, ακούγεται μία άγνωστη ανδρική φωνή. Με συγχωρείτε, μπορώ να μπω? Εισέρχεται ο Emitai. Είσαι ο Emitai, έτσι δεν είναι? είπε η Νίνα. Ναι, εγώ είμαι. Ξέρω ότι δεν έχουμε πολύ χρόνο, αλλά πρέπει επειγόντως να σας μιλήσω, της είπε ο Emitai. Σε λίγο ξεκινάει ο επόμενος αγώνας σας, κύριε Emitai, είπε η Νίνα. Όπως ίσως γνωρίζετε, η κόρη μου είναι πολύ άρρωστη, είπε ο Emitai. Αν δεν κερδίσω το διαγωνισμό και δεν πάρω το χρηματικό έπαθλο, δεν θα μπορέσει η κόρη μου να κάνει την επέμβαση που χρειάζεται. Λυπάμαι πολύ που το ακούω, κύριε Emitai, του είπε η Νίνα. Προσπαθείτε να μας ζητήσετε ευγενικά να χάσουμε από εσάς επίτηδες, σωστά? Ξέρω ότι είναι δύσκολο αυτό που ζητάω, αλλά αν δεν το κάνεις, η κόρη μου θα πεθάνει, της απάντησε ο Emitai. Ξέρω ότι μπορώ να κερδίσω τον τελικό όμως. Η μαγεία μου δεν έχει χτυπηθεί ποτέ από κανέναν. Αλλά στην Null Magic Hall, την λεγόμενη αίθουσα μηδενικής μαγείας, είμαι σαν ένας οποιοσδήποτε άλλος. Το μόνο που πρέπει να κάνω είναι να βασιστώ πλέον πάνω στα δύο μου τα αγοράκια εδώ. Και ακούστηκε ένα μικρό αγοράκι να λέει: κέρδισε την Emitai, κέρδισε την, σε παρακαλώ κέρδισε την. Λυπάμαι, κύριε Emitai, αλλά ένας φίλος μας είναι όμηρος. Βλέπεις, πρέπει να κερδίσουμε και εμείς, του απάντησε η Νίνα. Δεν ήξερα. Υποθέτω ότι αυτό ήταν τότε, είπε ο Emitai. Ω, Λάιλα, με συγχωρείς, κορίτσι μου. Συγχώρεσε τον καημένο τον πατέρα σου. Επιστροφή στα αποδυτήρια του Emitai. Η ζωή δεν είναι ποτέ εύκολη, έτσι. Δεν ήθελα να το χρησιμοποιήσω αυτό μέχρι τους τελικούς, αλλά δεν έχω άλλη επιλογή. Εντάξει, παιδιά, πάμε, είπε ο Emitai. Εκφωνητής αγώνα. Αναρωτιέμαι τι έγινε με τον Emitai. Κύριε Emitai, παρακαλώ, ελάτε στο ring. Εδώ είμαι, φώναξε ο Emitai. Ξαφνικά, ο Emitai εμφανίζεται με δύο μεγάλα τέρατα αντί για δύο μικρά γκόλεμ που είχε δίπλα του μέχρι εκείνη τη στιγμή. Όπως είπα, δεν μπορούσα να κάνω αλλιώς, αλλά θα πρέπει να αφήσω τα αγόρια μου εδώ να πολεμήσουν για μένα. Εκφωνητής, αγόρια, λοιπόν, αγόρια, αυτό δεν είναι αγόρια. Μας έχει τελειώσει ο χρόνος, οπότε κυρίες και κύριοι, σε αυτό το μάτς η ομάδα του Emitai εναντίον της ομάδας του Ριου. Παλέψτε. Ο αγώνας με την ομάδα του Emitai ξεκίνησε, αλλά η ομάδα του Ριου ήταν πραγματικά ασταμάτητη και κατάφερε να επικρατήσει και σε αυτόν τον δύσκολο αγώνα, όπου τα γκόλεμ του Emitai πραγματικά δυσκόλεψαν τον Ριου. Ω, Λάιλα, είπε ο Emitai, δεν μπόρεσα να σε βοηθήσω. Συγχαρητήρια. Νικητής του δεύτερου αγώνα είναι η ομάδα του Ριου. Επιστροφή λοιπόν στα αποδυτήρια. Νίνα. Ξαφνικά δεν νιώθω καθόλου καλά. Emitai, αγαπητέ μου κύριε, συγγνώμη για σένα και για την κόρη σου. Μπαίνει στα αποδυτήρια ο Σάντερ. Γεια σας ρε παιδιά, αρκετά εντυπωσιακό.
Πραγματικά τα καταφέρατε μέχρι τους τελικούς, δε τσογλάνια, Δεν χρειαζόμαστε τα κομπλιμέντα σου, του φώναξε η Νίνα. Θέλουμε απλώς να κρατήσετε την υπόσχεσή σας. Ναι. Η υπόσχεσή μας. Αυτό εξαρτάται από το αν ή όχι ο Ρίου εδώ μπορέσει να κερδίσει τον Γκάρ στους τελικούς. Γιατί φαίνεστε τόσο αηδιασμένοι? Γιατί? Χαμογελάστε, είπε ο Σάντερ. Πρέπει να ευχαριστήσετε εξάλλου τους θαυμαστές σας. Παρεμπιπτόντως, ο Έμιταϊ και η οικογένειά του είναι ακόμα στο άλλο δωμάτιο από δίπλα. Θα έμενα μακριά από τον Έμιταϊ αν ήμουν στη θέση σας. Εν τω μεταξύ, στο γραφείο του Μπάλιο και του Σάντερ. Τι συμβαίνει, αδερφέ? είπε ο Σάντερ. Ίσως ήταν ο αγώνας με τον Έμιταϊ, το απάντησε ο Μπάλιο. Δεν ξέρω, αλλά αρχίζουν και γίνονται πραγματικά δημοφιλείς εδώ πέρα. Ίσως, αλλά όταν πήγα να τους ελέγξω έμοιασαν κάπως μελαγχολικοί, απάντησε ο Σάντερ. Υποθέτω ότι ξέρουν ότι δεν θα κερδίσουν τον επόμενο αγώνα, Έτσι είναι, είπε ο Μπάλιο. Πώς θα μπορούσαν, γνωρίζοντας ότι πρέπει να πολεμήσουν τον Γκάρ στη συνέχεια? Λυπάμαι λίγο για τους ανθρώπους που στοιχηματίζουν πάνω τους, αλλά θα βγάλουμε ένα μάτσο λεφτά από όλο αυτό στα στοιχήματα, είπε ο Σάντερ. Εξάλλου, μόλις τελειώσει ο διαγωνισμός, μπορούμε να κάνουμε με αυτά εδώ τα τσογλάνια ό,τι θέλουμε εμείς. Σωστά, αδελφέ? Πίσω στα αποδυτήρια του Ρίου. Φρουρός. Δεν είναι πραγματικά η θέση μου να σας το πω, αλλά δεν πρέπει να σταματήσεις να ανησυχείς για τον Έμιταϊ και να αρχίσεις να ετοιμάζεσαι για τον επόμενο αγώνα? Σκηνή τέταρτη. Είστε έτοιμοι? Ναι. Καλώς ήλθατε λοιπόν στους τελικούς, ένας εναντίον ενός μεταξύ των αρχηγών των ομάδων. Παρακαλώ, περιμένετε εδώ μέχρι να φωνάξουν το όνομά σας. Στα αποδυτήρια του Γκάρ, όπου βρίσκεται ο Μπάλιο, ο Σούντερ και ο Γκάρ. Τι έγινε, Γκάρ? Τι συμβαίνει? Γιατί είσαι έτσι? του είπε ο Μπάλιο. Τι θα έκανες δηλαδή αν κάποιος μας έπιανε εμάς, του είπε ο Σάντερ. Αυτό το παιδί που πρόκειται να παλέψω, ο Ρίου, από πού ήρθε? Πώς τα κατάφερε και έγινε τόσο δυνατός? τους είπε ο Γκάρ. Λοιπόν, κοίτα, είναι κάπως έτσι τα πράγματα. Βασικά μοιάζει με οποιοδήποτε άλλο παιδί, αλλά είναι πραγματικά ένας δράκος, είπε ο Μπάλιο. Δεν είναι τίποτα για το οποίο αξίζει να ανησυχείς. Σωστά, εννοώ είναι απλώς ένα παιδί, ρε φίλε, του είπε ο Σάντερ. Αδερφέ, νομίζεις ότι ο Γκάρ από εδώ μήπως είναι λίγο φοβισμένος και χέστηκε απάνω του? Αυτήν τη στιγμή που το αναφωνεί αυτό ο Σάντερ, ο Γκάρ τα παίρνει στο κρανίο και απευθύνεται στον Σάντερ με ένα βλέμμα θανάτου. Αδερφέ, χαλάρωσε Γκάρ, χαλάρωσε. Ήταν απλά ένα αστείο, ένα αστιάκι. Οκ, Γκάρ, του είπε ο Μπάλιο. Απλώς σου λέμε να προσέχεις, εντάξει. Απλώς σου λέμε να προσέχεις. Είπες ότι είναι ένας δράκος. Σωστά? Μιλάς σοβαρά? του είπε ο Γκάρ. Ναι, αλλά όπως είπαμε, δεν πρέπει να ανησυχείς για τίποτα. Σωστά? του είπε ο Μπάλιο. Εκφωνή της. Κυρίες και κύριοι, η στιγμή που όλοι περιμέναμε. Η μεγάλη εκδήλωση, η μεγάλη σημερινή εκδήλωση. Ο παγκοσμίου φήμης διαγωνισμός πρωταθλητών. Τελικός αγώνας. Πρώτον, εδώ είναι ο αμφισβητείας μας. Είτε το πιστεύετε είτε όχι, ο αμφισβητείας μας σήμερα είναι ένα παιδί. Κυρίες και κύριοι, καλωσορίστε τον Superboy μας, τον Ρίου. Εισέρχεται ο Ρίου στην αρένα. Και σε αυτήν τη γωνιά ο ένας και μοναδικός, The Wings of Death, τα φτερά λοιπόν του θανάτου, ο κύριος της λεπίδας, ο νικητής των νικητών, ο κύριος δυναμίτης, ο Γκάρ. Εισέρχεται και ο Γκάρ στην αρένα και απευθύνεται
πολύ σοβαρά στον Ρίου. Ρίου, να σου πω ένα πράγμα. Ό,τι και να γίνει, μην κάνεις πίσω. Αν δεν παλέψεις με ό,τι έχεις μέσα σου, εγώ να ξέρεις, ο Γκάρ θα σε σκοτώσω. Το ακούσατε κυρίες και κύριοι, το ακούσατε, φώναξε ο εκφωνητής. Ο Τσάμπιον δεν δείχνει καν έναν ήκτο, ακόμη και εναντίον ενός απλού παιδιού. Αυτός θα είναι πραγματικά ένας τρομερός αγώνας. Χωρίς λοιπόν άλλη καθυστέρηση, επιτρέψτε μου να σας παρουσιάσω τον τελικό αγώνα του διαγωνισμού των πρωταθλητών. Έτοιμοι, παλέψτε! Η μάχη με τον Γκάρ αρχίζει και παρά τις πολλές προσπάθειες του Ρίου, όντως ο Γκάρ βρίσκεται σε άλλο επίπεδο και έτσι η πανίσχυρη μάχη που έδωσαν αυτοί οι πραγματικά ισχυροί πολεμιστές φτάνει στο τέλος της, αναφωνεί ο εκφωνητής, και ο νικητής είναι ο πρωταθλητής μας, ο αίτητος, ο νικητής των νικητών, ο Mr. Dynamite, ο Γκάρ. Συγχαρητήρια. Και τώρα κύριε Γκάρ, θα ρωτήσουμε εσείς τι θα θέλατε ως βραβείο σας, ρώτησε ο εκφωνητής. Και φυσικά το έπαθλο όπως πάντα, όπως κάθε χρονιά, θα παρουσιάσει ο MC μας, ο Mr. Μπάλιο. Μπαίνει ο Μπάλιο στο ring και από εδώ και στο εξής αρχίζει και αλλάζει πάρα πολύ η αφήγηση και η ιστορία. Μπορώ να ζητήσω ό,τι θέλω, σωστά, είπε ο Γκάρ. Τότε θέλω τον Ρίου και τους δικούς του, τους φίλους του, ως έπαθλο. Είμαστε οκ? Τι, είσαι τρελός? Είσαι τρελός, Γκάρ? Αυτό δεν είναι αυτό που συμφωνήσαμε, του φώναξε ο Μπάλιο. Έκανα λάθος. Νόμιζα ότι ο νικητής του διαγωνισμού έπαιρνε ό,τι ήθελε. Όχι, είπε ο Γκάρ. Αν είναι έτσι, ίσως θα μπορούσα να πάρω ως έπαθλο τη δικιά σου τη ζωή, Μπάλιο. Τι θα λέγες γι' αυτό? Στον νικητή Γκάρ βραβεύουμε τον Ρίου και τους φίλους του, νομίζω, φώναξε ο εκφωνητής τρομερά φοβισμένος. Επιστροφή στα αποδυτήρια. Ρίου, είσαι ξύπνιος? Ξύπνα, Ρίου, ξύπνα, φώναξε η Νίνα. Συγκρατήθηκα επίτηδες, πιτσίρικα, να ξέρεις, του είπε ο Γκάρ. Χαίρομαι που είναι καλά. Λοιπόν, τώρα θα σε φροντίσω. Καταλαβες? Κατανοητό? Σωστά. Υπάρχει ακόμα ένας όμηρος, ο Πέκο. Έτσι δεν είναι? Ο Γκάρ αποχωρεί. Να πάμε κι εμείς, δεν νομίζεις? είπε η Νίνα. Επιστροφή στο γραφείο του Μπάλιο και του Σάντερ. Αυτά τα παιδιά είναι τώρα δικά μου, σωστά? Τα παίρνω μαζί μου, είπε ο Γκάρ. Μπορώ να κάνω ό,τι θέλω με κάτι που είναι δικό μου, σωστά? Εντάξει παιδιά, φεύγετε όλοι. Μπορείτε όλοι να φύγετε τώρα, επειδή σας το λέει ο Γκάρ. Η παρέα του Ρίου βγαίνει από το γραφείο του Μπάλιο. Γκάρ. Αυτό ήταν λοιπόν. Και στη συνέχεια ο Γκάρ αποχωρεί από το γραφείο του Μπάλιο και του Σάντερ. Ωραία αδερφέ. Ωραία φίλε. Τι συμβαίνει ρε μαλάκα? Τι έγινε μόλις τώρα? είπε ο Σάντερ. Μαλάκα με ξεπερνάει όλο αυτό. Μαλάκα μου με ξεπερνάει όλο αυτό. Τι σκατά έγινε μόλις τώρα? Δεν ξέρω ρε φίλε τι σκαρώνει ο Γκάρ, είπε ο Μπάλιο. Νομίζεις ότι ο Γκάρ υπάρχει περίπτωση να έχει στραφεί εναντίον μας? του είπε ο Σάντερ. Πω, αν ναι, τα πράγματα θα μπορούσαν να γίνουν λίγο ακατάστατα, δεν νομίζεις? Δεν μπορούμε να τους αφήσουμε απλά έτσι να φύγουν, είπε ο Μπάλιο. Όχι μετά από τόσα βάσανα που περάσαμε προκειμένου να τους πιάσουμε. Πίσω έξω στην αρένα.
ακούγεται η φωνή της Νίνα. Κύριε Γκάρ, να σας κάνω μια ερώτηση. Γιατί μας βοηθήσατε? Κορίτσι μου, υπάρχει μια αρχαία φυλή. Θα σου πω την αλήθεια. Που κατέχει μια αδάμαστη δύναμη. Αυτή η φυλή ονομάζεται η γενιά. Η Μπρουτ. Σε βοήθησα γιατί ο Ρίου ανήκει σε αυτήν τη γενιά, την Μπρουτ. Ρίου, δεν θα ζητήσω τίποτα σε αντάλλαγμα. Αλλά αν θέλεις να μάθεις περισσότερα για το είδος σου, την γενιά, την Μπρουτ, υπάρχει ένα μέρος ανατολικά από εδώ που ονομάζεται Πύργος των Αγγέλων. Πήγαινε εκεί. Εκεί θα είμαι και θα σε περιμένω. Και κάπως έτσι, αγαπητοί μου τηλεθεατές, τελειώνει το 17ο κεφάλαιο της σειράς μας «Ο τελευταίος των δράκων», Breath of Fire, όπου είδαμε ότι ο Γκάρ έπαιξε ένα πάρα πολύ έξυπνο παιχνίδι, εφόσον ήξερε πάρα πολύ καλά ότι στον τελικό ο νικητής ό,τι ζητήσει το παίρνει. Για λόγους που θα μάθουμε στα επόμενα επεισόδια, ο Γκάρ είχε τους δικούς του λόγους να ζητήσει ως έπαθλο από τον Μπάλιο και τον Σάντερ, τον Ρίου, την Νίνα, τη Μόμο και τον Πέκο. Εδώ βέβαια θα τεθούν κάποια πολύ βασικά ερωτήματα. Για ποιο λόγο ο Γκάρ διάλεξε τον Ρίου και την Νίνα και την παρέα του ως έπαθλο? Γιατί δεν ζήτησε ένα χρηματικό έπαθλο? Γιατί δεν πήρε κάποιο άλλο έπαθλο? Και γιατί απείλησε τόσο έντονα τον Μπάλιο και τον Σάντερ ότι αν δεν του δοθεί το έπαθλο θα τα βάλει και μαζί τους? Και φυσικά για ποιο λόγο φοβήθηκαν τόσο πολύ ο Μπάλιο και ο Σάντερ τον Γκάρ? Τι είναι αυτό το οποίο περιμένει επίσης στις επόμενες εξορμήσεις μας τον Ρίου? Πού θα πάει ο Ρίου? Τι είναι αυτό ακριβώς το μέρος που φέρει την ονομασία Πύργος των Αγγέλων, όπου του είπε να πάει ο Γκάρ, τον Ρίου? Και ποια είναι αυτή η γενιά, η Μπρουτ, την οποία θα γνωρίσουμε στα επόμενα επεισόδια? Τι είναι αυτή η γενιά στην οποία αναφέρθηκε τόσο σχεδόν μυστικιστικά ο Γκάρ? Ποια ήταν αυτή η γενιά, η Μπρουτ, η οποία είναι τόσο σημαντική, και γιατί είπε ο Γκάρ ότι ο φίλος μας ο Ρίου ανήκει σε αυτήν την παράξενη γενιά? Όλα αυτά θα αποκαλυφθούν στα επόμενα άκρος ενδιαφέροντα επεισόδια. Γι' αυτό όσοι από σας θέλετε μπορείτε να κάνετε like σε αυτήν την εκπομπή, να κάνετε φυσικά εγγραφή, να την προτείνετε αυτήν την εκπομπή σε μικρά παιδιά, εντάξει, ηλικίας περίπου από 6 ετών μέχρι 15 ετών. Οι βομολογίες που περιέχονται είναι ελάχιστες. Πλέον τα παιδιά τα ακούνε όλα αυτά στο δημοτικό, να είστε σίγουροι. Επαναλαμβάνω, όσοι από σας θέλετε μπορείτε, αν και εφόσον σας αρέσει αυτή η ιστορία, η οποία έχει τρομερά ηθικά διδάγματα, μπορείτε αυτές τις εκπομπές μου να τις βάζετε, να τις ακούνε τα παιδιά σας, τα ανήψια σας, τα εγγόνια σας, γιατί μόνο να αποκομίσουν έχουν, και πόσο μάλλον δεν χρειάζεται καν να μπουν στη διαδικασία να παίξουν όλο αυτό το παιχνίδι, αλλά το μόνο που χρειάζεται να κάνουν είναι απλά να αφουγκραστούν και να ακούσουν, έχοντας εσάς δίπλα τους φυσικά να επεξηγούν αυτά που λέω. Το κυριότερο αυτό είναι, να υπάρχει κάποιος κοντά στα παιδιά να επεξηγεί αυτά που συμβαίνουν. Σας περιμένω λοιπόν
στο επόμενο κεφάλαιο, στο 18ο κεφάλαιο της ιστορίας του τελευταίου Δράκου, που είχα δώσει υπόσχεση στον εαυτό μου όταν ήμουν πιτσιρικάς ότι κάποια στιγμή όταν θα γίνω μεγάλος θα την πω αυτή την ιστορία για να την ακούσουν όλοι οι άνθρωποι που έχουν ενδιαφέρον. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.